Για να δούμε το Σεϊταρίδη σε μια επίθεση που πάει μόνος του στην πορτογαλική άμυνα. Θα κάνει και τη σέντρα. Κόρνερ στο 56. Ο Άγγελος Μπασινάς πάει να εκτελέσει το κόρνερ. Εδώ οι Έλληνες φίλανδροι, κοιτάξτε στην εξέδρα. Έχουν βγει όλοι μπροστά. Ο Βρίζας και ο Χαριστέας και ο Δέλλας. Γκολ! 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 Το κάρφωσε! Γκολ ο Χαριστέας! Γκολ ο Χαριστέας! Τρελαίνει τον Ταλούς, τρελαίνει την Ελλάδα, τρελαίνει και εμάς. Ο Άγγελος Χαριστέας από την ίδια θέση που πριν ήταν εκεί. Ο Τσάρτας τώρα ήταν ο Μπασινάς. Γκολ! Τα πάει παντού. Γκολ! Νάτος ο Χαριστέας, το τρίτο του γκολ. Θα μας τρελάνουν όλους. Ξανά και ξανά, κοιτάξτε το, κοιτάξτε το, θαυμάστε το. Ο Άγγελος της Ελλάδας.